Για να το πούμε απλά, κατάθλιψη είναι όταν η ψυχή σου δεν συνεργάζεται με τη διάνοια σου. Για παράδειγμα, θα μπορούσε μέσα στην ψυχόλα σου να έχεις κάτι συγκεκριμένο, όπως για παράδειγμα το να θέλεις να γίνεις μουσικός ή το να θέλεις να γίνεις ζωγράφος ή το να έχεις κάποια ιδεώδη, κάποια ιδανικά ή οτιδήποτε άλλο. Να υπάρχει κάτι μέσα στην ψυχούλα σου και όταν αυτό όμως πάει να ανεβεί στην επιφάνεια και να έρθει σε επαφή με τη διάνοια σου, θα μπορούσε εξαιτίας των αναμνήσεων σου που έχεις, αυτό τελικά όταν έρθει στη διάνοια σου, η διάνοια σου να μην μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό το ιδανικό της ψυχής σου εδώ και τελικά αντί να προκύψει ένα λουλούδι όπως τα υπόλοιπα, να προκύψει ένα ξεραμένο λουλούδι. Τώρα, οι λόγοι που μπορεί να γίνει αυτό είναι αρκετοί. Θα μπορούσε για παράδειγμα αυτό να γίνει με κάποιο πολύ τραυματικό γεγονός. Αυτό είναι το τραυματικό μας γεγονός, το οποίο είναι τόσο ισχυρό και τόσο δυνατό που τσακίζει ολόκληρη την ανάπτυξη του λουλουδιού. Παρόλο που μέσα στην ψυχή σου είχες αυτό το πράγμα, αυτό το τραγικό γεγονός δεν σε αφήνει να το εξελίξεις παρακάτω. Αλλιώς θα μπορούσε να γίνει λόγω διάφορων συνθήκων στον οποίο ζουν αυτές οι αναμνήσεις, οι οποίες προφανώς δεν επιδοκιμάζουν την ανάπτυξη ενός τέτοιου λουλουδιού και θέλουν κάτι άλλο. Και θέλουν κάτι άλλο και δεν αφήνουν να εξελιχθεί το λουλούδι που θα έπρεπε να εξελιχθεί, αλλά εξελίσσουν κάτι άλλο, το οποίο τελικά δεν συμφωνεί με αυτό που υπάρχει στην ψυχή σου, όπως είδαμε πριν. Για παράδειγμα, αυτό θα μπορούσε να συμβεί όταν θέλεις να είσαι κάτι, αλλά οι αναμνήσεις σου να σε οδηγούν κάπου αλλού, οι αναμνήσεις σου και οι εμπειρίες σου να σε οδηγούν κάπου αλλού, αυτό θα μπορούσε να γίνει με τις συνθήκες στις οποίες ζεις. Ή θα μπορούσε να γίνει με το τι ορίζει η κοινωνία ως το πώς πρέπει να ζεις και το τι συναισθήματα σου προκαλεί αυτό. Αυτό λοιπόν είναι κατάθλιψη, αλλά αυτό είναι σε πολύ μικρή εμβέλεια. Όπως βλέπεις όλη η υπόλοιπη διάνοιά σου δεν υποφέρει από κάτι τέτοιο. Αλλά το πρόβλημα ξεκινάει όταν ενισχύεις ή όταν ενισχύεται μόνοι τους τέτοιου είδους καταθλιπτικές σκέψεις και αρχίζουν και βγάζουν μικρά φυτά, τα οποία μετά όπως είδαμε βγάζουν πάλι σπόρους και πηγαίνουν μέσα στην ψυχή σου και μετά ξαναβγαίνουν πράγματα τα οποία προφανώς είναι καταθλιπτικές σκέψεις πάλι. Για παράδειγμα, όταν συμβεί κάτι τέτοιο, ένα αρχικό καταθλιπτικό γεγονός, θα μπορούσε ο σπόρος που θα μπει μέσα στην ψυχή σου να είναι κάτι της μορφής «δεν αξίζω» ή «δεν με θέλουν οι άλλοι γύρω μου» ή «δεν είμαι αρκετά καλός», το οποίο όταν πάει να ανεβεί πάλι στη διάνοια σου, δημιουργεί πολύ αρνητικές σκέψεις. Και μετά ακολουθεί πάλι την ίδια διαδικασία. Αν το αφήσεις αυτό να εξελιχθεί και να επηρεάσει τη διάνοιά σου σε μεγάλο βαθμό, τότε λέμε ότι έχεις κατάθλιψη. Κάτι που συνήθως ενθαρρύνει την κατάθλιψη από το να επεκτείνεται μέσα στο μυαλό σου είναι το άγχος. Το άγχος προκύπτει όταν εστιάζεις τη συνείδησή σου μόνο σε ένα γεγονός. Αντί να εστιάσεις σε όλο το υπόλοιπο μέρος του μυαλού σου, το οποίο μπορεί να είναι γεμάτο από όμορφα λουλούδια ή από μέτρια λουλούδια ή να έχει και μερικά εξίσου άσχημα λουλούδια, αλλά είναι πολύ πιο πλήρες. Εσύ στη συνείδησή σου για κάποιο λόγο εστιάζει μόνο σε ένα κομμάτι. Και ακριβώς επειδή εστιάζει μόνο σε ένα κομμάτι, το οποίο λέγεται άγχος, αρχίζει και αναπαράγει αυτό το λουλούδι με πολύ πιο γρήγορο ρυθμό. Πολύ πιο γρήγορο, και αυτό δημιουργεί συναισθήματα σύγχυσης και μπερδέματος. Και ακριβώς επειδή το αναπαράγει πολύ πιο γρήγορα, αναπαράγει και φυτά πιο γρήγορα. Στέλνει πίσω σπόρους, το οποίο μετά οδηγεί πάλι σε φυτά. Το οποίο μετά μπορεί να σε κάνει να νιώσεις άσχημα.